Μάνα, το αναγνωρίζεις? Αυτό είναι το κόνσεπτ, ότι κάνω μπάνιο έτσι. Σε παρακαλώ πολύ, μην με πετάξεις. Μα πότε το χάλασε ο σκύλος? Και... άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Γεια σας. Μπα. Δεν ήθελα εγώ να το κάνω αυτό το βίντεο από την πρώτη στιγμή. Α, μπορώ να ξεκινήσω? Μάλιστα, να ξεκινήσω. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube, εδώ που θέλω να αισθάνεστε σαν να είναι το σπίτι σας. Σήμερα μαζί θα πετάξουμε πράγματα, πολλά πράγματα και άλλα πράγματα. Πράγματα που δεν χρειαζόμαστε και δεν χρειαζόσαστε σίγουρα. Κάντε λοιπόν like, κάντε subscribe, χτυπήστε και το καμπανάκι και ξεκινάμε. Εκαθάριση αμέσως τώρα. Τώρα όμως, γιατί τώρα δεν αντέχω. Πεθαμένα φυτά. Κάποιο φυτό που είτε έχει πεθάνει εντελώς ή που θα πεθάνει σύντομα, το έχετε. Λοιπόν, ξέρετε κάτι? Δεν θα αναστηθούν, ειλικρινά σας το λέω, δεν πρόκειται να γίνει τίποτε εφόσον πέθαναν και επίσης δεν είναι και ωραία όλη αυτή η νεκρά φύση, αν δεν βρίσκεται σε πίνακα και βρίσκεται μέσα σε μια γλάστρα. Αυτό εδώ πέρα, μάνα, το αναγνωρίζεις? Αλήθεια. Αυτός ήταν ένας εκπληκτικός κάκτος, ο οποίος ήταν πάρα πολύ μεγάλος. Και κατάφερα και τον έκανα, αγάπη μου, σμίκρινα τον κάκτο. Έχει γίνει σαν αχινός, ξεράθηκε ο κάκτος, βγήκανε άλλα λουλούδια, ξεράθηκαν και τα άλλα λουλούδια και ακόμα τον είχα στη βεράντα. Καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, οπότε ξέρετε δεν πρόκειται να αναστηθούν ποτέ. Μάλιστα. Και επίσης υπάρχουν και κάποια άλλα φυτά που μπορεί να φυτοζωούν που λένε. Παραδείγματος χάρη αυτό έχει ήδη ξεραθεί τα δύο και γενικότερα αυτό πετάχτε το έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή, συγγνώμη, αυτό ποιανού είναι? Ποιανού είναι? Εγώ. Χριστίνα μου, αυτό το πράγμα στο φέραν δώρο ή το αγόρασες μόνος? Φέραν δώρο, δεν θέλω. Α, και τους μιλάς ακόμα? Προσπέκτους από delivery. Λοιπόν, κάθε σπίτι, και μην μου πείτε ότι δεν έχετε ένα σιρτάρι ή ένα ντουλάπι που μέσα έχει προσπέκτους από το 2009. Τα περισσότερα καταστήματα πρώτα απ' όλα έχουν κλείσει. Κατά δεύτερον, έχουν αλλάξει σίγουρα το φαγητό τους. Και κατά τρίτον, παιδιά, έχουμε 2022. Μαντέψτε τι, δεν χρειαζόμαστε αυτά όλα εδώ που καταλαμβάνουν χώρο και επίσης και όλο το χαρτί. Έτσι, έχουμε τα applications, έχουμε τα κινητά μας, έχουμε όλα αυτά. Οπότε, γεια. Θαρμένα, τρυπημένα και κακοφορμισμένα μαξιλάρια, διακοσμητικά μαξιλάρια, μαξιλάρια του κρεβατιού, γενικότερα μαξιλάρια. Αυτά εδώ δεν θέλω ούτε να τα πιάσω γιατί δεν είναι δικά μου, αλλά να. Είναι, ναι, είναι κάποιο από την ομάδα μου. Αυτό εδώ πέρα ήταν διακοσμητικό μαξιλάρι. Πιανού? Δικό σου και αυτό. Απολύεσαι εσύ. Λοιπόν, αυτά δεν είναι πια διακοσμητικά μαξιλάρια. Εντάξει, το έχετε καταλάβει. Αυτά λένε άλλα πράγματα και σε κάνουν και. Αλήθεια, το έχεις αυτό στο καναπέ? Μα το χάλασε ο σκύλος, δεν θέλω. Μα πότε το χάλασε ο σκύλος? Πέρυσι. Πέρσι. Πέρσι. Και ζεις ένα χρόνο με αυτό στον καναπέ. Αγάπη μου, πρέπει να αλλάξει μαξιλάρι σκύλο. Δεν γίνεται. Άδεια αρωματικά χώρου. Ή γεμίστε τα ή πηγαίνετε τα κατευθείαν στην ανακύκλωση. Τώρα, άμα έχετε βρει τίποτα χύμα, πολύ ωραίο άρωμα, τα βάζετε μέσα και τα κάνετε. Ναι, είναι ωραία για διακοσμητικά. Εμένα το λες αυτό, το έχουμε στο γραφείο 4 χρόνια. Και ακόμα από τόσο κόσμο δεν έχει βρεθεί ένας άνθρωπος να το γεμίσει ή να το αλλάξει. Οπότε όλα αυτά εδώ, ξέρετε κάτι, βρίσκονται γύρω-γύρω. Πετάξτε τα, δεν είναι ωραία. Πάρτε αυτά. Εντάξει, το άλλο φανταστικό, μη με ρωτήσετε εμένα, ναι, το έχω σε όλα τα σιρτάρια μου. Λοιπόν, επαγγελματικές κάρτες ανθρώπων που συναντήσατε για μία φορά στη ζωή σας, συνήθως. Σας λένε πάρε και την κάρτα μου, μάλιστα λες, εσύ την παίρνεις την κάρτα, την πετάς. Δηλαδή, εμένα που υποτίθεται είμαι ένας τακτικός άνθρωπος, αν με ρωτήσετε μπορώ να σας πω κατευθείαν 7 διαφορετικά μέρη που έχω επαγγελματικές κάρτες ανθρώπων που συνάντησα στη ζωή μου, που μου δώσαν την κάρτα τους, που ξέρω ότι δεν θα τους ξανασυναντήσω ποτέ, δεν θα τους πάρω τηλέφωνο ποτέ, δεν μου χρειάζεται σε κάτι σε ποτέ και όμως κάθε φορά που βλέπω την κάρτα από τον Κρεοπόλη, έναν Κρεοπόλη στην Άουσα, που μου είχε δώσει ότι έχει πάρα πολλά κρέατα, και την βλέπω, πάω να την πετάξω, παραδείγματος χάρη, και λέω: μωρέ, μην την πετάξω, κάτι μπορεί να μου χρειαστεί. Ρε παιδιά, πού μπορεί να μου χρειαστεί ο Κρεοπόλης από την Άουσα πριν από 6 χρόνια? Όχι, πείτε μου. Θα πάω στην Άουσα να πάρω μπριζόλες? Υπάρχει τέτοια περίπτωση?
Ποτέ δεν ξέρει. Και όμως δεν ξέρω, κάτι με πιάνει και λέω: άστα, την έχουμε εκεί πέρα να υπάρχει. Λοιπόν, επίσης υπάρχουν ειδικές εφαρμογές στα κινητά για τις επαγγελματικές κάρτες. Οπότε πιάνουν πάρα πολύ χώρο και. Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Πάει και αυτές. Κρέμες και καλλιτικά που έχουν λήξει και δεν το ξέρετε. Σε αντίθεση με τα τρόφιμα, η αντίστροφη μέτρηση για τα καλλιτικά ξεκινάει τη στιγμή που θα τα ανοίξετε. Σε όλες τις συσκευασίες υπάρχει ειδική σήμανση. Ένα μικρό βαζάκι μέσα στο οποίο αναγράφεται ένας αριθμός και το γράμμα το μη, που υποδηλώνει τους μήνες από το months, το αγγλικό months, και λέει δίπλα 6 μη. Έτσι, δηλαδή 6 months. 6 μήνες. 12 μη, ένας χρόνος, 24 μήνες, μέχρι εκεί. Από εκεί και πέρα τόσο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το συγκεκριμένο προϊόν. Μην με ρωτάτε εμένα που ακόμα βάζω την αντιλιακή από πέρσι το καλοκαίρι, την ίδια, γιατί λυπάμαι. Και δεν κάνει. Όλα αυτά λοιπόν, εδώ, πάρα πολύ ωραία. Θαρμένα ριχτάρια. Αυτά εδώ τα πιάνω έτσι γιατί δεν είναι δικά μου και είναι ριχτάρια και ήταν σίγουρα σε καναπέ. Σε καναπέ ήταν αυτά. Α, ωραία. Άρα έχουν κάτσει πολύ ποπί πάνω. Είναι πλημμένα. Θαρμένα ριχτάρια. Καταλάβατε γιατί. Φαίνεται ότι τα έπιπλά σας θα κάνουν να φαίνονται χειρότερα. Λοιπόν, τα κάνουν τα φθαρμένα ριχτάρια, τα έπιπλα να φαίνονται πολύ χειρότερα και φαίνεται και το σπίτι σας να φαίνεται χάλια. Αλλάξτε τα φθαρμένα τα ριχτάρια. Δεν είναι τίποτα, ριχτάρι είναι. Δεν είναι και κάτι τόσο το φοβερό. Τέλος, έξω από το σπίτι και τα φθαρμένα τα ριχτάρια. Καμένα γάντια κουζίνας. Αυτά εδώ είναι καμένα γάντια κουζίνας. Ντρέπομαι πάρα πολύ, δεν τα φοράω. Να. Ποιανού είναι? Δεν ξέρω. Δικά μου είναι. Και ντρέπομαι πάρα πολύ και τα βλέπω 2-3 χρόνια κάθε φορά που μαγειρεύω. Και λέω πρέπει να βρω και πρέπει να βρω και πρέπει να βρω. Και παιδιά δεν έχω βρει, όλο το ξεχνάω. Από ό,τι καταλαβαίνετε, έχω πρόβλημα σε αυτή την περιοχή με το φούρνο. Δηλαδή, όλο το υπόλοιπο είναι σχεδόν οκ. Αλλά σε αυτή την περιοχή δεν ξέρω τι κάνω. Έτσι μπαίνω. Δηλαδή, εδώ βλέπετε ότι έχω πρόβλημα. Και επειδή έχει φύγει όχι μόνο το ύφασμα, έχει φύγει και ο γυαλοβάμβακας, έχει φύγει και το από κάτω ύφασμα. Το επόμενο στάδιο, βγαίνει εδώ πέρα, βλέπετε όλος ο καρπός. Το επόμενο στάδιο είναι ότι θα καταλήξω με έγκαυμα στον Ευαγγελισμό που είναι και από εκεί. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα δεν είναι καθόλου ωραία στην κουζίνα και μπορεί να προκαλέσουν και ατύχημα. Οπότε, ναι, καμένα γάντια κουζίνας. Γεια σας. Μπα. Σε παρακαλώ πολύ, μην με πετάξεις. Το λυπάμαι, αλήθεια. Μην με πετάξεις, τόσα χρόνια είμαστε μαζί. Σου έχω βγάλει τόσα πράγματα από το φούρνο και εσύ θες να με πετάξεις. Από ό,τι καταλάβατε, σας αλλάξαμε τελείως ως διαμαγείας και βάλαμε τη δεύτερη φούρνια σαβούρας που έχετε στο σπίτι σας. Φούρνια. Κάτι άλλο που δεν χρειάζεται στο σπίτι σας οπωσδήποτε είναι οι ηλεκτρονικές και οι ηλεκτρικές συσκευές παλιάς τεχνολογίας που, πολύ σημαντικό αυτό, δεν λειτουργούν πια. Μαντέψτε, δεν θα ξαναλειτουργήσουν. Δηλαδή, χάλασε καυτιέρα, δεν θα ξαναβγάλει καφέ. Είναι σίγουρο, δεν την έχετε στο ντουλάπι, στο σιρτάρι, να τη βλέπετε. Εδώ, την παλιά τη σιντιέρα. Δηλαδή, πραγματικά, αυτό εδώ το ούφο. Δεν θα ξανακούσετε CD. Δεν πρόκειται να ξανακούσετε CD. Όχι, δεν παίζει, είναι χαλασμένο. Οπότε δεν το χρειάζεσαι. Λοιπόν, όλα αυτά εδώ πέρα δεν λειτουργούσαν, δεν θα ξαναλειτουργήσουν. Επίσης, παλιά κινητά. Τι να το κάνεις, μάνα μου, ότι δηλαδή θα σου χαλάσει το καινούριο το iPhone το 10, το 11, το 9, το 13 και θα γυρίσεις πίσω στο 1994. Δηλαδή, ότι θα στέλνεις μηνύματα με αυτό, εδώ, τύπου, θα θυμάστε, εδώ. Αχ, κολλάει κιόλας. Ότι τι, ότι θα το χρησιμοποιήσεις? Δεν θα το χρησιμοποιήσεις. Ότι είναι συλλεκτικό? Δεν είναι συλλεκτικό. Έχω κι εγώ ένα κουτί, στο οποίο κουτί μέσα έχω κρατήσει κάποια κινητά. Αλλά έχω κρατήσει το iPhone το 1, το iPhone το 2, το iPhone το 3. Ψέματα σας λέω, έχω και κάτι τέτοιο. Και να σας πω και κάτι άλλο. Γι' αυτό με έχουν πιάσει λίγο τα διαόλια μου. Θα σας πω γιατί. Θα σας πω την αλήθεια μου και είναι αλήθεια αυτό που σας λέω. Διότι σχεδόν ό,τι λέω και σχεδόν ό,τι δείχνω, σκέφτομαι ότι έχω και 1, 2, 3, 5, 10 από αυτά στο σπίτι. Δηλαδή και με νόμιζα για τακτικό. Και τα βλέπω όλα αυτά μπροστά μου και κάθομαι και κάνω το δάσκαλο και εγώ τα ίδια είμαι. Εκτός από τα μανώ. Μανώ δεν έχω. Θα την πω την αλήθεια μου στο σπίτι μου μέχρι τώρα. Λοιπόν, τα μανώ για τα νύχια που έχουν λήξει.
Αυτό μου είπανε να σας το πω. Όλα τα άλλα τα ξέρω. Άμα είσαστε από την Θεσσαλονίκη, οι Όζες. Εμένα μου το λέγει ναυσικά αυτό το Όζα, η φίλη μου, καλή κολλητή μου, κουμπάρα μου. Αλλά τέλος πάντων, εδώ λοιπόν πρέπει να σας πω ότι αυτά πρέπει να τα πετάξετε. Δεν ξέρω γιατί πρέπει να τα πετάξετε τα λιγμένα. Πείτε μου γιατί. Γιατί γίνεται πολύ σφιχτό. Τι σφιχτό δηλαδή. Ενώ όταν το αγοράζει είναι μελάτο τύπου. Είναι πιο μέλα. Είναι πιο... Πιο μελάτο λέει. Με λίγα λόγια. Λοιπόν, εδώ πέρα τα μανό ή τις Όζες, τα οποία έχουν λήξει, πετάχτε τα, γιατί όπως με πληροφορούν οι αγαπημένες μου συνεργάτηδες, με τον καιρό ξέρετε πολύ καλά ότι γίνονται σαν μπετόστοκος, ξέρω εγώ ένα πράγμα που κατάλαβα, και δεν απλώνουν καλά στα νύχια. Και γιατί τα κρατάτε όλα αυτά, άντε κι άλλος χώρος να φύγει. Λοιπόν. Παιδιά, δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο από μια παλιά κουρτίνα μπάνιου. Έτσι. Δηλαδή, κάνει το μπάνιο κατευθείαν να φαίνεται, το καταλαβαίνετε, πολύ παλιό. Πολύ παραμελημένο. Και επίσης, είναι και το θέμα είναι βρώμικο. Δηλαδή, αυτή είναι κουρτίνα μπάνιο. Ναι. Αυτή είναι κουρτίνα μπάνιο. Εγώ δεν την πιάνω. Γάτε. Μπράβο. Ευχαριστώ. Δηλαδή τώρα, αν έχετε το Θεό σας, μου φέρατε μία παλιά κουρτίνα μπάνιου από το σπίτι σας. Δεν θέλω να ξέρω καν ποιανού είναι, που σημαίνει ότι σε αυτή την κουρτίνα εδώ πέρα έχουν πέσει χιλιάδες νερά, χιλιάδες, ναι, αναμνήσεις. Πολύ... Επίτηδες τα κάνετε όλα αυτά. Δεν ήθελα εγώ να το κάνω αυτό το βίντεο από την πρώτη στιγμή. Με βάζουν και κάνω πράγματα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι μια πολύ παλιά κουρτίνα μπάνιου. Οπότε το κόνσεπτ είναι αυτό. Σταματήστε, έλα επίτηδες να τα κάνετε όλα αυτά, Παναγία, με έχει πιάσει φαγούρα παντού. Αυτό είναι το κόνσεπτ, ότι κάνω μπάνιο έτσι. Εκτός από την πιο βρώμικη κουρτίνα μπάνιου, αυτή πρέπει να είναι μακράν και η χειρότερη κουρτίνα μπάνιου. Εκτός κι αν είστε 11 χρονών. Οπότε σας το συγχωρώ. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις, Λοιπόν, αυτή είναι εδώ, την κουρτίνα μπάνιου, τις βρώμικες κουρτίνες μπάνιου, που πάνω έχουν χιλιάδες κυτρινίλες, που είναι από εσάς οι κυτρινίλες. Για πέταμα, παιδιά, να σας πω κάτι. Πραγματικά θέλω να μπω στην τουζιέρα μετά από αυτό το πράγμα, το σημερινό. Πολυκαιρισμένα, σκονισμένα, δεν έχω χειρότερο και ξεθυμασμένα ποτπουρί. Σε πόσα σπίτια έχετε μπει, πείτε μου την αλήθεια, και βλέπεις μέσα ποτπουρί και κάθε φορά σκέφτεσαι από ποια δεκαετία είναι. Αυτό δεν σκέφτεσαι. Δηλαδή, τα βλέπεις μερικά από αυτά και καταλαβαίνεις ότι μόλις τελείωσε το χειρουργείο. Στο μεταξύ θα με βγάλετε για κανένα υποχόνδριο, που δεν είμαι υποχόνδριος, αλλά πείτε μου εσείς. Λοιπόν. Λοιπόν, μπαίνεις μέσα στο σπίτι και ξέρεις κατευθείαν ότι με το που το δεις αυτό δεν έχει αγοραστεί αυτή τη δεκαετία ούτε την προηγούμενη, είναι από την προ-προηγούμενη, διότι το παίρνεις το ποτπουρί, μύριζε καλά. Να σας πω και κάτι άλλο. Δεν μυρίζουν ποτέ για πάνω από ένα μήνα. Ένα μήνα το πολύ. Λοιπόν, το πήρες, το έβαλες μέσα σε μια πιατέλα το 2007 και ακόμα το 2023 βρίσκεται μέσα στην ίδια πιατέλα αυτή εδώ πέρα η πολύ νεκρή φύση. Δηλαδή, ψόφια εντελώς. Οπότε αυτά, γιοκ. Ποιο τεστ? Όχι, λαμόρε που θα ψήξω να δούμε αν έχουν σκόνη. Εγώ θα φύγω. Εγώ θα φύγω. Ειλικρινά, μέχρι πριν λίγο ρώταγα από ποιον το σπίτι είναι αυτό. Δεν θέλω να ξέρω πια για τους συνεργάτες μου. Θα σκέφτομαι ότι είναι αλλωνών. Δεν είναι δικό μου συνεργατών. Τα από φίλους δεν τα πήρατε? Ναι. Τους ξέρω. Δεν τους ξέρω. Θέλω να τους μάθω. Δεν θέλω να τους μάθω. Σως από fast food. Μη μου πείτε ότι το κάνετε. Το κάνετε. Το κάνω κι εγώ. Παίρνετε το fast food, σας έρχεται στο σπίτι, σας έχουν πετάξει μέσα έτσι 10-15 όπως τα πετάνε. Τρώτε το 1-2 και μετά λέτε μωρέ μην πάει χαμένη μαγιονέζα, τη βάζετε στο ράφι, στο ψυγείο. Έρχεται το επόμενο, βάζετε και έτσι. Έχουν μαζευτεί καμιά πενταριά εκεί και μαντέψτε για ένα παράξενο λόγο
ποτέ δεν τρώμε από αυτά. Δηλαδή, εμένα την επόμενη φορά που έρχεται το fast food, έτσι δεν είναι. Και τις πατάτες παίρνεις τη μαγιονέζα σου. Αυτά τα μαζεύεις για να μην πάνε χαμένα, αλλά δεν τα τρως ποτέ. Να σας πω κάτι, και δεν θα τα φάτε ποτέ και θα λήξουνε και πετάξτε τα. Και ναι, είναι από το δικό μου ψυγείο. Άτε. Και, γιατί εγώ άνθρωπος δεν είμαι. Καμένα, ξυλωμένα, απαρχαιωμένα, λερωμένα σουπλά. Τώρα είναι ωραίο να τρως αυτό. Κάποτε ήταν ένα πολύ ωραίο φύλλο, μπαμπού, μπλα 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 μπλα. Κάτσε τώρα να τρως αυτό. Εδώ πέρα. Τα παιδιά σου κάτσαν και κάνανε τον Πικάσο πάνω σε αυτό. Κάτσε να τρως αυτό. Εδώ. Ο σύζυγος. Τρύπες. Όλα αυτά. Αυτά εδώ είναι όλα για πέτωμα. Δεν είναι και ακριβά, τα αναπληρώνουμε. Καλά, αυτό μην το συζητήσω εδώ. Αυτό εδώ πέρα είναι το σουπλά βεντάλια. Το κάνεις έτσι και κάνεις και λίγο αέρα. Βγάλτε τα σας παρακαλώ όλα αυτά από το σπίτι σας. Όλα αυτά από το σπίτι είναι σαβούρα, είναι κλάτερ. Μέχρι τώρα σας έχω αδειάσει 3 τετραγωνικά. 3 τετραγωνικά. Μη σας πω 5. Τι τετραγωνικά, κυβικά. Και προσοχή, ό,τι πετιέται, πετιέται. Ό,τι ανακυκλώνεται όμως, ανακυκλώνεται. Μην ξεχνάτε την ανακύκλωση. Στην ανακύκλωση. Η επόμενη φουρνιά σαβούρας. Παλιές, σπασμένες ομπρέλες. Γιατί, πραγματικά, γιατί. Ότι θα βγείτε στη βροχή με αυτό, ας πούμε. Δεν θα βγείτε στη βροχή. Για ψυχολογικούς λόγους. Ποιους ψυχολογικούς λόγους? Ότι έχεις ψυχολογικά εννοείς, για να έχεις την ομπρέλα. Αυτούς τους ψυχολογικούς λόγους. Λοιπόν, τις καλές τις κρατάμε, τις παλιές τις πετάμε. Δεν θέλουμε σπασμένες ομπρέλες στο σπίτι. Είναι για όσους τα πιστεύετε και γρουσουζιά. Γιατί μπορεί να μην σας είχα πείσει μέχρι τώρα, τώρα που σας είπα ότι είναι γρουσουζιά, θα τις πάτε να τις βρείτε να τις πετάξετε όλες. Αν έχεις δώσει το πρώτο σου φίλι κάτω από την ομπρέλα μες στη βροχή. Δικιά σου ήταν αυτή που πέταξα. Και έχεις δώσει το πρώτο σου φιλί κάτω από αυτή την ομπρέλα μες στη βροχή πριν από 25 χρόνια. Κράτα την. Τι να σου πω. Κράτα την, το θυμάσαι. Είσαι ακόμα μαζί του? Όχι. Πέτα την. Αυτό ήταν στο άλλο το επεισόδιο. Τα πράγματα που σας κάνουν στοιχισμένους. Τον πρώην. Πάμε και λέμε παλιές πετσέτες κουζίνας. Τα γαντάκια μου, τα γαντάκια μου. Περιμένετε, θα την πιάσω με το παλιό σημειωματάρι. Δεν υπάρχει περίπτωση, δεν τις πιάνω εγώ αυτές. Πώς δεν τις πιάσω, δεν τις πιάνω. Λοιπόν, παλιές πετσέτες κουζίνας. Έτσι. Έλα τώρα. Τις έχουμε όλοι στα σπίτια μας. Όλοι. Αλλά δεν είναι ωραίο και φαίνονται και βρώμικες. Που μπορεί να τις βάζετε μέσα στο πλυντήριο και να τις πλένετε και να τις ξαναπλένετε και να τις ξαναπλένετε. Αλλά από τον καιρό φαίνονται βρώμικες. Και εσείς που είναι δικό σας στο σπίτι, μπορεί να τις έχετε συνηθίσει, γιατί ξέρετε ότι τις έχετε πλύνει. Αλλά όταν μπει ένας άλλος στο σπίτι και τις δει, νομίζει ότι είναι βρώμικες. Και του λέτε σκούπισε τα χέρια εδώ, σκούπισε τα χέρια εδώ και την κοιτάει καλά-καλά. Και σου λέει, όχι, δεν τα σκουπίζω. Και του λες, εσύ σκούπισε τα, είναι πλημμένη, είναι καθαρή. Και την κοιτάει καλά-καλά που είναι μαύρη και άραγνη, γκρι. Και σου λέει, τι καθαρή είναι αυτή. Δεν είναι. Λοιπόν, αυτά για πέτα. Όλες αυτές εδώ. Άντε να τις πιάσουμε. Να καθαρίζουμε το σπίτι σιγά-σιγά. Μιλάμε, σας έχω γλιτώσει και ειδικά εδώ πέρα. Σας έχω γλιτώσει ντουλάπες, να το σκεφτείτε. Παλιά DVD, CD, VHS, PHS, LAS, Beta, SETA, THETA. Λοιπόν, όλα αυτά εδώ πέρα που έχετε. Τα βαφτίστια της κολλητής σας από το 1984. Δεν ξέρω εγώ τι. Αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Δεν θέλετε να τα πετάξετε. Μην τα πετάξετε. Αλλά. Με έχει πιάσει φαγούρα παντού. Αλλά υπάρχουν εταιρείες που μπορείτε να τους τα πάτε, τα μαζεύετε όλα και τα πάτε. Είναι πανεύκολο και λέτε: μπορείτε, σας παρακαλώ, αυτά να μου τα μεταφέρετε σε ψηφιακή μορφή. Και τα πας, στα μεταφέρουνε, τα παίρνεις όλο αυτό το σαβούριασμα σε ένα στικάκι. Και τα έχεις για πάντα. Έτσι, και αυτές εδώ πέρα τις πετάς. Γιατί έχετε κρατήσει τη βιντεοκασέτα, αλλά τι δεν έχετε πια για να τη δείτε? Βίντεο. Το βίντεο. Είμαι σίγουρος ότι αποκλείεται να λειτουργεί μέχρι τώρα. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Ξυνοπάω τη φαγούρα, με έχει πιάσει και μόνο που το σκέφτομαι. Λούτρινα αρκουδάκια. Παντού. Όσο χαριτωμένα και να είναι, είσαι πια να πω 30, να πω 28. Άντε θα πω ότι είσαι 25, που είσαι και πάνω από 30 και πάνω από 40. Και το κλείνω εδώ, ότι είσαι 25. Είσαι 25 και ακόμα έχεις στο σπίτι σου αυτό. Μα δεν είναι πολύ χαριτωμένο. Όχι, δεν είναι πολύ χαριτωμένο. Είναι σκέρι για τους μεγάλους ανθρώπους. Εντάξει, πρώτα απ' όλα, δεν θα το ξαναγκαλιάσεις ποτέ, ελπίζω. Δεν θα σου ξανακάνει.
επίτηδες. Δεν θα σου κάνει ποτέ ξανά παρέα το βράδυ. Δεν θα ξανακοιμηθείτε ποτέ αγκαλιά. Ελπίζω. Και υπάρχουν πάρα πολλά παιδάκια τα οποία θα εκτιμήσουν όλα αυτά εδώ τα φανταστικά αρκουδάκια. Που είχα μπει στο σπίτι μιας φίλης μου, μην πω πιανής, ξέρεις ποια είσαι, πριν ένα χρόνο ήτανε που ήρθα σπίτι και μπήκα στο υπνοδωμάτιο και είχες ακόμα τέτοια πάνω στο κρεβάτι. Μη σε εκθέσω. Εδώ κοίτα δηλαδή η κατάσταση. Πάει και αυτό. Και πάμε τώρα εδώ στο επάγγελμά μου. Παλιά ανοιγμένα κουτιά με χρώματα τείχου. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα, επειδή είμαι σίγουρος ότι έχουν περάσει 3, 5, 10, 12 χρόνια από τότε που βάψετε το σπίτι τελευταία φορά, εάν τα ανοίξετε, δεν θα βρείτε μέσα χρώμα. Θα βρείτε μέσα μπετόν αρμέ. Λοιπόν, και επειδή το πιο πιθανόν είναι ότι δεν θα ξαναβάψετε στο ίδιο χρώμα που είχατε βάψει πριν από 15 χρόνια, δεν σας χρειάζονται και πιάνουν και πάρα πολύ χώρο και δεν υπάρχει κανένας λόγος να τα έχετε. Η κάθε συσκευασία, αν είναι πολύ καλά κλεισμένη και πολύ αεροστεγώς κλεισμένη, διαρκεί, κρατάει δηλαδή μέσα το χρώμα μέχρι 5 χρόνια. Λένε ότι αν είναι κλειστό μέχρι 10 χρόνια. Καλά. Λοιπόν, πάρτε εσείς ένα κουτί, ανοίξτε το, κλείστε το και μετά από 10 χρόνια πήγαινε να βάψετε. Έλατε να βάψετε εμένα, ναι, αν τα καταφέρετε. Άχρηστα. Φαγούρα σε αυτό το βίντεο παντού. Αποξηραμένο στεφάνι. Τον γιορτάσετε το Μάη φέτος. Τον γιορτάσετε και πέρσι και πρόπερσι και παραπρόπερσι, γιατί κάτι μου λέει ότι δεν είναι απλά φετινό. Φτάνει. Δεν χρειάζεται. Και επειδή δεν είμαστε πια στην παλιά εποχή να παίζουμε του Αγιανιού και να τα κάψετε στους δρόμους, εντάξει, δεν το κάνουμε πια αυτό. Στις μεγάλες πόλεις τουλάχιστον, πετάχτε το. Φτάνει, έχει πιάσει Ιούλιος. Σε λίγο θα πιάσει χειμώνας. Πω, παιδιά, γιατί μου το κάνετε αυτό σήμερα όμως με όλη αυτή τη σαβούρα. Μιλάμε για πολύ σαβούρα. Και μόνο όσο σκέφτομαι τα περισσότερα τα έχω και εγώ. Εντάξει, δεν έχω αποξηραμένο στεφάνι. Παλιά τηλεκοντρόλ. Και όμως τα έχετε. Και θυμηθείτε που τα έχετε. Τα έχετε σίγουρα. Έχει χαλάσει το βίντεο, έχει χαλάσει παλιά τηλεόραση, έχει χαλάσει το παλιό το DVD player, το παλιό το CD player κτλ. Αλλά για κάποιον περίεργο λόγο, ενώ δεν έχετε τις συσκευές, έχετε ακόμα το control. Αλήθεια δεν λέω. Και τα βάζετε σε ένα σιρτάρι, μην τυχόν και χρειαστούνε. Μην τυχόν δηλαδή και αυτό εδώ λειτουργήσει την ολοκαίνουργια Smart TV που έχετε. Δεν θα την κάνει να λειτουργήσει. Δεν θα το ξαναχρησιμοποιήσετε ποτέ. Δεν έχει καμία χρήση και δεν υπάρχει κανένας λόγος να είμαστε στην τουλάπια. Παλιές ατζέντες. Εκτός και αν έχετε γράψει μέσα το ημερολόγιό σας και κρατάτε ημερολόγιο, δηλαδή κάθε μέρα ένα ημερολόγιο, φυσικά αυτό μην το πετάξετε. Αλλά οι παλιές ατζέντες που δεν έχουν μέσα τίποτα, δεν έχετε κανέναν λόγο να τις. Αυτή είναι δικιά μου. Α, ναι, δικιά σου είναι. Εγώ τέτοια γράμματα με μόβει στυλόφιλα. Δεν έχετε κανένα λόγο να χρησιμοποιείτε τις παλιές ατζέντες και πιάνουν πάρα πολύ χώρο. Και αν τις έχετε στη βιβλιοθήκη, όχι, δεν δείχνουν ωραία στη βιβλιοθήκη. Οπότε και αυτές, off. Πάζλ που τους λείπουν κομμάτια. Ποιος ο λόγος? Θα το βρείτε το κομμάτι, δεν το έχετε βρει 10 χρόνια. Θα το βρείτε τώρα, δεν το βρείτε τώρα. Θα κάτσετε να το φτιάξετε και αν του λείπουν 3 κομμάτια, πάλι θα κάτσετε να το φτιάξετε. Οπότε δυστυχώς αυτά δεν μπορούμε να τα δώσουμε έτσι, σε άλλα ας πούμε, παιδιά που μπορεί να τα χρειάζονται, γιατί πολύ απλά τους λείπουν κομμάτια. Ξεφορτωθείτε τα. Άμα δεν λείπουν τα κομμάτια, κρατήστε τα και κάντε τα όμως. Ή δώστε τα σε ένα παιδί να τα κάνει. Τι τα έχετε στο σπίτι και το κοιτάτε. Δηλαδή δεν έρχονται οι φίλοι σου ένα βράδυ να πιείτε ένα κρασί, να κάτσετε παρέα και λέτε: Α, κάνουμε και ένα puzzle με 5.000 κομμάτια. Εμένα ναι, ο κουμπάρος μου γυρνάει και μου λέει τις προάλλες να σου πω κάτι. Νομίζω ότι ένα puzzle θα σε ερεμήσει πάρα πολύ. Α, να σου το πω. Του λέω: Μάλιστα. Μου λέει: Δεν είναι κακή ιδέα. Μου λέει: Θα σε ερεμήσει πάρα πολύ. Μου λέει: Πού θα το κάνω. Μου λέει: Τι νοιάζει, μου λέει ναι. Θα σου βρω και το puzzle και θα σου βρω και ένα μεγάλο κόντρα πλακέ θαλάσσης, κόντρα πλακέ μεγάλο. Να το βγάζεις, να το κάνεις και μετά να το βάζεις κάτω από το κρεβάτι, κάτω από το καναπέ. Εγώ του λέω: Πολύ ωραία ιδέα. Και μου φέρει το κόντρα πλακέ θαλάσσης και μου φέρνει και το puzzle που θα με ηρεμήσει, παιδιά, ο Φίλιππος. Καλά να είσαι, Φίλιππέ μου. Το οποίο puzzle ήταν 5.000 κομμάτια. Έτσι, και δεν σας κάνω πλάκα. Και πάνω του είχε 50 πίνακες αναγεννησιακούς.
50, όχι έναν, 50 διαφορετικά σαν γκαλερί. Με χιλιάδες ίδια κομμάτια, χιλιάδες. Και το κοίταξε αυτό το πράγμα και του λέω: να σου πω κάτι, αυτό θα με ηρεμήσει. Μου λέει: βέβαια, είναι, μου λέει, σαν το πλέξιμο. Του λέω: δεν υπάρχει περίπτωση, θα με πιάσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να με ηρεμήσει. Θα με πιάσει το γιαόλια μου. Οπότε έχει μείνει και το κόντραπλακέ και το puzzle κάτω από το κρεβάτι. Κάποια στιγμή θα το κάνω. Ποτέ. Παλιές αποδείξεις και λογαριασμοί. Τους πληρώσατε. Φτάνει. Τι θέλετε να βλέπετε, δηλαδή για τα επόμενα 5 χρόνια πόσο έκανε η ΔΕΗ πέρσι και πόσο κάνει φέτος. Τον παίρνεις, τον πληρώνεις και τον πετάς. Δεν θες να τον ξαναδείς ποτέ. Τι τα κρατάτε σε ένα σιρτάρι όλα αυτά εδώ πέρα. Και τα ανοίγετε και κάθε φορά που τα ανοίγετε σε πιάνει ένα εγκεφαλικό. Που βλέπεις τι έχεις πληρώσει στη ΔΕΗ. Πετάξτε τα για αυτά να μην τα βλέπετε πια. Και για το τέλος, έχω να σας πω το εξής. Γυρίστε μέσα στο σπίτι σας και επιστρέψτε ό,τι έχετε δανειστεί. Εντάξει, γιατί σίγουρα θα έχετε δανειστεί κάποια πράγματα που δυστυχώς δεν το κάνετε επίτηδες. Δεν λέω ότι το κάνει κανείς επίτηδες. Το ξεχάσατε να τα επιστρέψετε. Αυτοί που σας τα δάνεισαν λοιπόν, μπορεί να μην το έχουν ξεχάσει. Κακή ενέργεια. Οπότε πηγαίνετε γύρω-γύρω στο σπίτι, κοιτάξτε τι έχετε δανειστεί και πάρτε τηλέφωνο τους ανθρώπους που τα δανειστήκατε και δώστε τα πίσω. Ό,τι και αν είναι αυτό. Βιβλία, ρούχα. Τι άλλο θα μπορούσατε να έχετε δανειστεί. Καλά, χρήματα δεν χρειάζεται να σας το πω. Δεν χρειάζεται να πάτε γύρω-γύρω στο σπίτι για να τα βρείτε αυτά. Δεν θα τα βρείτε. Τα θυμάστε όμως αυτά, δεν τα έχετε ξεχάσει. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Εάν τα ξεφορτωθείτε όλα αυτά από το σπίτι σας, θα έχετε γλιτώσει τεράστιο χώρο. Και το σπίτι σας θα έχει πάθει declutter, δηλαδή θα φύγει όλο το clutter, που στα ελληνικά το clutter σημαίνει όταν τα πράγματα βρίσκονται παντού, μπερδεμένα, ανεμειγμένα, όλη η σαβούρα μαζεμένη. Λοιπόν, πετάξτε τα όλα αυτά, θα γλιτώσετε πάρα πολύ χρόνο. Το σπίτι σας θα αλαφρύνει, τα συρτάρια σας θα αλαφρύνουν, τα περισσότερα είναι μέσα σε συρτάρια, ντουλάπες και ντουλάπια. Θα καθαρίσετε πάρα πολύ και θα αισθάνεστε πάρα πολύ όμορφα. Και το σπίτι θα πάθει declutter. Το αντίθετο του clutter, που σημαίνει αποσαβούριαση. Στα ελληνικά. Καταλάβατε, θα πάρει ανάσα και θα αποσαβουριαστεί. Θα γίνει ωραίο και οργανωμένο. Θέλω να μου γράψετε από κάτω στα σχόλια όλα αυτά τα πράγματα που έχουμε ξεχάσει εμείς, γιατί σίγουρα θα έχουμε ξεχάσει πράγματα που δεν χρειαζόμαστε και που πρέπει οπωσδήποτε να βγάλουμε μέσα από το σπίτι μας, να το πετάξουμε. Τα περιμένω αυτά στα σχόλιά σας. Σας χαιρετώ, σας στέλνω την αγάπη μου. Θυμηθείτε να κάνετε subscribe, να κάνετε like, να αφήσετε το σχόλιο σας, να χτυπήσετε και την καμπανίτσα, όλα αυτά τα ξέρετε. Και να θυμάστε πως ό,τι δεν σας αρέσει, μαζί θα το πετάξουμε. Αυτά. Bye.